Action. Λέει. Αυτή είναι η αρχή της διαδικασίας για να φτιάξουμε τα σκουλαρίκια. Παίρνουμε το φήμο, το κάνουμε κίνητρο, διάφορα χρώματα όπως βλέπετε εδώ πέρα. Στη συνέχεια το τίνουμε με μαύρο φήμο γύρω γύρω και τα ενώνουμε σε μία στρογγυλή βέργα. Όπως βλέπετε εδώ. Μετά παίρνουμε μαχαίρι, το κόβουμε εδώ χάμω. Μπράβο σου. Το κόβουμε πολύ ωραία. Δεν χρειάζεται να το κόψεις επί τόπου. Άστο, δεν θα κοπεί γιατί δεν είναι αρκετά. Ναι, απλά το πες τη κόβουμε. διαδικασία. Ωραία. Και στη συνέχεια παίρνουμε το πλάστρι και ανοίγουμε αυτή τη ροδέλα έτσι, έτσι για να γίνει αυτό το αποτέλεσμα. Ωραία. Και στη συνέχεια το ψήνουμε. Κάνουμε μια τρύπα εδώ και περνάμε το σιρματάκι από πάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ μωρό μου, παρακαλώ. Action. Κυρίες και κύριοι, εδώ βλέπετε τα σκουλαρικάκια από φήμο τα οποία είναι ψημένα. Τώρα μέσα από κάθε φήμο, στην τρυπούλα που έχουμε κάνει ψηλά, περνάω ένα σιρματάκι όπως μου έχει πει η Μαρκέλα. Το περνάω από εδώ, το παίρνω απάνω, το στρίβω μια-δυο φορές και το αφήνω για το επόμενο στάδιο. Ευχαριστώ πολύ.